Καρκίνοι μου. Αυτή η εβδομάδα σας βάζει στο κέντρο των συναισθηματικών και των πρακτικών εξελίξεων. Εξάλλου έρχεται μια πανσέλινος μέσα στη βδομάδα που τονίζει το χώρο εργασίας και της φυσικής κατάστασης για εσάς. Οπότε ελέγχετε τις ρουτίνες σας και φροντίστε για την ευεξία σας. Ο Κρόνος δε στο τέλος της εβδομάδας βοηθάει να εδραιωθούν που γυρίζει ανάδρομος αλλαγές εργασιακές και να μην ξεχάσω το πιο σημαντικό. Ο ουρανός που εισέρχεται στο πιο κρυφό σας οίκο ακόμα τη Δευτέρα, ξεκινάει δηλαδή αυτή τη εβδομάδα, τα συναισθήματά σας βαθαίνουν, οι σχέσεις τεστάρονται και εσείς καλείστε να συνειδητοποιήσετε τι ή ποιος αξίζει για να μείνει στη ζωή σας. Δεν είναι και λίγα αυτά που συμβαίνουν. Εδώ μιλάμε για πολύ μεγάλες αλλαγές και η Πανσέλινος για σας είναι σίγουρα η πιο σημαντική αλλαγή, γιατί εκεί επηρεάζεστε άμεσα με σχέσεις, συνεργασίες και ισορροπίες ζωής την Πέμπτη. Ίσως έρθετε σε ένα κομβικό σημείο με έναν σύντροφο ή ένα συνεργάτη και είναι η στιγμή που πρέπει να αποφασίσετε. Μένει ή φεύγει.